Λοιπόν, εδώ βρισκόμαστε όπως βλέπουμε σε ένα ανοιχτό δάσος, δριός και χαλοπιοπεύκης, και έχουμε ένα μανιταράκι μπροστά μας. Τυπική ομπρελόμορφη μορφή και έχει και ένα δαχτυλιδάκι. Οι διαστάσεις του είναι μικρές προς το μεσαίες, φτάνει το καπέλο του 6 με 7 εκατοστά. Παραμένει δηλαδή σε διαστάσεις. Μπορούμε να πούμε ότι δεν μπορούμε να τον μπερδέψουμε με κάποια μακρολεπιότητα. Παρ' όλα αυτά θα πρέπει να έχουμε το νου μας, γιατί μπορεί να φτάσει και σε μεγαλύτερες διαστάσεις και, όπως έχω ξαναπεί, κάποιες μακρολεπιότητες όπως η μαστοΐντια που φτάνει σε πιο μικρές μπορεί να μας μπερδέψουν. Το συγκεκριμένο μανιτάρι πρέπει να αποφεύγεται για αμφιλεγόμενες οδοδημότητας, και φυσικά σαν λεπιότητα θα πρέπει να την προσέχουμε είναι η λεπιότητα ignivoluata. Όπου βλέπουμε ένα μανιταράκι που έχει σκορόχρωμο το κέντρο, εμφανές. Τα λέπια έχουν μια κυκλική έτσι κατανομή, έχει κορσωτή περίμετρο, έχει ένα δαχτυλιδάκι το οποίο στην περιφέρειά του είναι πορτοκαλί και κάποια λέπια στο πόδι από το δαχτυλίδι και κάτω. Λεπιότητα ignivoluata.